Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε ένα μικρό box opening. Θα ανοίξουμε 20 stardrops ή και περισσότερο, δεν είμαι σίγουρη. Ωραία, πρώτο Legendary με τη μία. Ένα star powers. Ένα star power. Δεύτερο Epic. Πρώτο Red. Πάμε τώρα το Legendary. Rare. Epic, ok, δεν είναι rare. Super rare. Δεν είναι rare. Είναι super. Όχι, αυτό θα το κάνουμε ώρα farm. Mythic. Tap. Όχι, αυτό θα το κάνουμε quick. Αυτό θα αυτό. Παιδιά, ξέχασα να σας συστηθώ. Όποιος δεν με ξέρει, είμαι ο Κωνσταντίνος και κάντε μια εγγραφή, ένα like σε αυτό το βίντεο άμα σας αρέσει το Brawl Stars και θα δείτε να δείτε και τέτοια βιντεάκια. Όσο μεταξύ, Epic, credit για τη Max. Έχω το τζέμι να την αγοράσω. Θα δείτε hello. Credits. Χώρο, δεν είναι σαν πολύ τυχερή. Καλά, άμα κρατήσει λίγο αυτό το βίντεο, νομίζω το έχουμε πάει 13-16. Mythic, ξέρεις κάτι? Όχι, δεν ξέρω κάτι. Ναι, και όπως λέγαμε, αυτό ήταν δύο. Παιδιά, ξέρετε πόση ώρα προσπαθούσα να νικήσω αυτά τα battles για να πάρω το τέτοιο. Είχα ένα mega, καλά το έχω τερματίσει για να τον Brawl ήδη. Είχα ένα mega quest για αυτά τα τέτοια. Αυτό εδώ. Και κοιτάξτε πότε άρχισα να το κάνω. Λάθος. Battle log. Άμα φαίνεται ακόμα. Ναι. Να, τώρα άρχισα να το κάνω πριν 1 ώρα και 15. Για 1 ώρα και 15 λεπτά. Το έκανα για ένα star power πιανού του Clancy. Παίζεις με Clancy, Κωνσταντίνε? Όχι, δεν παίζω καθόλου με Clancy. Λυπηθείτε με. Αχ παιδιά, πραγματικά πιστεύω ότι παίζω 1 ώρα για αυτή τη βλακεία. Και τι είναι αυτό, γιατί είμαι τόσο κατημικρός? Τα γλυκά. Πάμε καλά να παίξουμε Roblox. Εντάξει, ok, πλάκα κάνω. Τώρα τι κάνω? Θα φαμάρω λίγο waffles. Κάτσε καλά, δεν τελειώσαμε το unboxing. Έχω εδώ να ανοίξω πακελάκι. Θα περιμένουμε για να ανοίξω αυτό που έχει chance για skin. Να νικήσουμε και μια φορά τον δόκνα. Εσύ έχετε δει Stranger Things? Πείτε μου λίγο κάτι σχόλια. Okay, that's queens. Αχ, τώρα δεν με ενοχλεί αυτό το νιου. Δεν πειράζει. Πάμε με Bonnie. Έχω λίγα skin στην Bonnie. Λίγα. Πόσο θέλει Max? Δεν θέλω να τα ξοδέψει η Max. Την έχω στα όλα τα account μου. Την έχω στα 900 κάτι τρόπια. Όχι στο alt. Ναι, βασικά σε ένα alt. Τώρα ο Vecna. Αυτό είναι το πιο δυνατό boss όλο το παιχνίδι. Ποιο να διαλέξω? Ρε, εμένα δεν μου τύχει ποτέ αυτά τα καινούρια που έχει εδώ τα mysteries. Εσάς? Αχ, δεν μπορώ καθόλου το πώς ακούγεται. Editor, βάλε σε παρακαλώ καμία χαλαρή μουσικούλα. Τι
Τι είναι ότι πληρώνω αρκετά μου γι' αυτό. Μια χαρά την πληρώνω. Τελείωνε. Σουκούλα. Όχι. Μάθε μου λες όχι. Έτσι μου δείξει. Τώρα ο editor λέει πως δεν το πληρώνω καθόλου. Επειδή δεν έχω λεφτά. Επειδή με το δει. Πείτε το ότι είναι λάθος. Καθίστε να το χαμηλώσω λίγο. Δεν μπορώ μάλλον με το παλιό βέκνα να τσιρίζει. Final Fantasy! Πώς σου φαίνεται τώρα που μας σταντάρεις όλη την ώρα? Πέροχα σου φαίνεται. Το βλέπω. Το βλέπω στα μάτια σου. Όχι, δεν μιλάω τώρα. Είμαι συγκεντρωμένο στο παιχνίδι. Easy. Δεν ξέρω γιατί. Θέλουμε και στο κλαμπ. Παιδιά. Το κλαμπ εδώ έχει 29 άτομα. Λέγεται Κόνστας P2. Ο ιδιοκτήτης του τέτοιου είναι ο ξαδερφός μου και θα βγάλει όλους αυτούς που δεν ξέρουμε για να μπείτε εσείς, εκτός από κάποιους από αυτούς που δεν γνωρίζουμε, επειδή μου έχουν στείλει και μου έχουν πει ότι είναι κάποιος από εσάς στα παλιά μου βίντεο που μου τα σβήσει η αδερφή. Παιδιά, είστε να δούμε λίγο τι έχω στείλει στο κλαμπ. Όχι, για να δούμε πρώτα αυτό. Οπότε μπήκα εγώ Τζέσι σε rank, ναι. Είμαστε εδώ. Και τι? Για να προχωρήσουμε λίγο. Είναι 50. Και δικό μου... καλά, εντάξει. Εγώ συνήθως αυτό κάνω, ρε. Σπαμάρω στο χρονοτοκιβώτιο. Κατά λάθος το πήγα πολύ πίσω. Ναι, τώρα να λίγο εδώ. Hyper Charge Case Win. Για να δούμε τα άλλα. Λίγο να το δω. Για να δω τι έκανα τόσο πολύ στο Hot Zone. Και το στείλε. Το Hot Zone δεν μου άρεσε καθόλου. Όλοι το ξέρετε. Το συχαίνομαι το Hot Zone. Να μπήκαμε Λούμι. Και τι? Ωραία, τρέχω. Η άλλη από την αυτή είναι να καλά, είδα αυτό το μύθι. Εγώ που πει, νομίζω πέθανα την αυτή. Εδώ έχει τόσο μεγάλο. Ναι, καλά. Φορείς είναι. Εγώ πέθανα. Κάροχα, εδώ είναι. Σου βγάλει πολεμάνε. Αυτό το μύθι. Μπομπρομι. Είναι πολύ ωραίο. Το προχωράω λίγο. Κακή. Παιδιά, εσείς δεν συμφωνείτε πως η Super του Λούμι φορτίζει λίγο αργά? Αν παίζει το Λούμι. Γιατί εγώ άρχισα να παίζει Λούμι όταν μου έφερε free. Δεν ξέρω, μου φαίνεται φορτίζει πολύ αργά. Στο μεταξύ εγώ δεν εννοώ το Ρίκο. Ενώ ο Μπάς είναι εδώ πέρα. Και μέχρι εγώ... εντάξει. Δεν τον κατανοώ. Μέχρι εγώ να τον παρατηρήσω, έχουν φτάσει η σημαία. Μπαρί. Τώρα player αυτό βγήκε, γιατί όχι εγώ. Ήταν Edgar. Με λίγο το ένα, με λίγο το άλλο. Ο χρόνος μας πέρασε. Πήγαν ήδη 10 λεπτά που τραβάω αυτό το βίντεο και ούτε το κατάλαβα. Wow. Ωραία, και θα σας κάνω ένα μικρό
Θα σας δείξω λίγο το locker μου. Ωραία. Καταρχήν θα σας το δείξω, εννοείται από το shop. Και να τελειώνουμε και να το κάνουμε υπέροχο. Ωραία. Θα ξεκινήσω από τη Σέλη. Πάω να κάνω επικού τη Σέλη λίγο. Sorry σένα μωρέ. Ωραία, στη Σέλη, δεν ξέρω γιατί έχει τώρα. Ωραία, έχω τη Σέλη, Bandita Σέλη, Classic Σέλη, PCG Σέλη, Σέλη Dancer, Σέλη Dancer Dahila, Σέλη Dancer Iris και Squad Buster Σέλη. Και από πίνης έχω αυτό. Από Icons έχω αυτό και αυτό. Και από Sprays έχω αυτό. Colt. Έχω αυτό που skins. Colt, Astral Colt, Dark Angel Colt, Handsome Colt, Outlaw Colt, Roxal Colt, Sharktooth Colt. Από pins έχω Beam και Beam. Και από Icons έχω Beam και Beam. Και αυτό που sprays. Από Bull έχω Bull, Barbarian King Bull, Hell Bull. Έχω το Hell Bull. Δεν το ήξερα. Linkarker Bull, ό,τι να είναι. North Radiant Bull. Πείτε μου ότι Viking Bull, αυτό και αυτό δεν είναι το ίδιο. Μόνο εγώ το βλέπω. Έχω Brock, Fresh Cut Brock, χάλια είναι. Beach Brock. Το έχω αυτό. Το Hot Rod Brock. Α, ναι, αυτό είχα τύχει από Ziggy Box. Rico. Red Jacket Rico. Και ναι, και το Farfly Rico. Αυτά έχω εδώ και εδώ. Spike. Ναι, δεν έχω πολλά skins στο Spike. Όχι. Μόνο αν αυτό το βίντεο φτάσει 100 likes. Μιλάει πάρα πολύ καλά Spike. Τηλέφωνο. Ο Barley. Αυτό από πότε το είχα. Τώρα δεν θα σας δείχνω πίνκι, θα σας λέω ονόματα, απλά θα σας δείχνω λίγο. Κάνω σε άλλο βίντεο αυτό. Θα τα δείχνω αναλυτικά. Έχω αυτό. Ότι το μισό βίντεο ήταν να σας δείξω να ανοίγω Stardrops εγώ. Καλά, έχω αυτό το skin στο Dynamite. Τι θα παίζω. Περίμενα, όμως έχει γίνει κάποιο bug. Έχω όλα αυτά τα skin. Αρχίζει να παίζω Dynamite, ρε. Πάμε. Για να δω ένα καλό. Αρχίζω τώρα ένα heist. Θα παίρνω Dynamite. Τι είχα τόσο skin, δεν θα δοκιμάσω ούτε ένα. Δεν ήξερα καν τι έχω και δεν έχω. Έχω και το gadget. Παιδιά, εντάξει. Who wants some TNT? Έχω και το Starbo. Τον έχω μια καλέ. Εντάξει, είμαι τελείως ό,τι να είναι λίγο. Δεν ξέρω να παίζει Dynamite. Παιδιά, εσείς ξέρετε να παίζει Dynamite. Οκ, πάει τέλεια ήδη το match. Ας σπάσουμε το χρηματοκιβώτιο. Εντάξει, εγώ αυτό το πίνει χρησιμοποιώ. Αυτό το σκηνή του Dynamite είναι άσχημο. Με το ροζ. Όχι επειδή και καλά το ροζ είναι κοριτσίστικο χρώμα. Δηλαδή και εσείς τα κορίτσια δεν το θεωρείτε άσχημο αυτό το ροζ. Συγκεκριμένο. Καλά παιδιά. Εγώ θα σας αποχαιρετήσω. Ή θέλετε πρώτα να δείτε πως λένε το μάτς. Πες και δεν ξέρετε ήδη. Τελειώνουμε εμάς να πεθαίνουμε. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Και
Γεια σας!